Σήμερα θα δείτε τη ζωή δύο αδερφών, όπως δεν την έχετε ξαναδεί. Ο ένας ζει με απίστευτο πλούτο και ο άλλος παλεύει κάθε μέρα για τα βασικά. Δύο εντελώς διαφορετικοί κόσμοι που πρόκειται να συγκρουστούν. Και όταν αποκαλυφθεί η αλήθεια, τίποτα δεν θα είναι όπως πριν. Ποιος είναι πραγματικά ο πιο τυχερός? Δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Εντάξει, ξύπνησα ρε! Είχα ένα περίεργο όνειρο! Τι όνειρο έχεις, Τίμη? Μπούμπα, είχα όνειρο ότι ήμουν πλούσιος! Τι λες τώρα? Αυτό είναι το χειρότερο όνειρο στη ζωή μου! Ναι, ήταν εφιάλτης! Όλα πλούσια είναι από το όλας! Ναι, αλλά ξέρουμε, νομίζω κάτι με τσίπησε! Βάλε μου σπρέι! Ναι, είναι! Έλα! Μυρίζει πολύ ωραία, τι σπρέι μου βάλες? Αυτό είναι δικό σπρέι για ψήλους! Bonjour κύριε, θέλετε καφεδάκι? Καλημέρα Μπέντλι, κάτω διπλό, είδα πάλι εφιάλτη. Τι εφιάλτη κύριε μου? Ονειρεύτηκα ότι ήμουν φτωχός και φόραγα ρούχα από εκτόσεις. Πω, μα τι βρήκε κύριε? Μην ανησυχείτε, θα σου ψεκάσω με το άρωμα των χρημάτων για να συνέλθετε. Γρήγορα! Έτσι. Ναι, θα δείτε πολύ καλύτερα. Άντε Μπέντλι, πάμε στο μπάνιο να με βοηθήσεις. Μάλιστα. Ωραία να πληθώ! Μπούμπα, φέρε μου μία και το βούρτσα μου. Τώρα, ένα λεπτό! Πάρ' το! Ευχαριστώ! Βάλει μέσα όλα! Έχει μέσα και γεύση, ναι! Οδοντόκρεμα, ωραία! Τέλος, τώρα έχω καθαρά δόντια. Πρέπει να πάω να κάνω την ανάγκη μου. Πες να πάμε μαζί! Τι, εγώ να κάνω κακά και εσύ να με κοιτάς? Όχι, να κάνω τσίσα! Πάνω μου! Όχι! Όχι κύριε, κάτσε εδώ ρε! Α, τουαλέτα μου! Ήρθε η ώρα σου! Τέτοια διάρρεια δεν έχω ξαναβγάλει ποτέ! Δώσε πόνο! Βγάλει όλο έξω! Τελείωσα Μπούμπα! Έλα, καθάρισέ το! Όχι, σήμερα λιγότερο μείνει, αλλά μια χαρά είναι! Άμα βρωμάει λιγότερο σημαίνει ότι έφαγα καλό φαγητό! Ορίστε κύριε, η πολυτελέσσης οδοντόβουτσα. Κεφάλι πίσω κύριε. Πολύ ωραίο μαλλί έχετε να ξέρετε. Σας αφήνω κύριε μου. Από εδώ χρυσή τουαλέτα μου, κάνω την ανάγκη μου. Εδώ κάνω το χρυσό μπάνιο μου. Από λεφτά. Ξέρεις, ένας πλούσιος έφερε να αγοράσει αυτό το παπούτσι. Για 1.000.000 ευρώ. Σοβαρά? Ναι, βέβαια σοβαρά. Είμαι σοβαρός άνθρωπος. Και ξέρεις τι έκανα εγώ? Είπες να πάω να φύγει επειδή όλοι οι πλούσιοι είναι πατεώνες. Ναι, δεν το έδωσα. Άχρηστος. Δεν θα πουλήσω αυτό. Ποτέ θα έχει δικό μου παπούτσι, ποτέ. Το φαγητό ρε. Φαγητό σου. Έλα να πάμε. Έλα πάμε να φάμε. Όχι, θα φάμε μετά. Τώρα καλύτερα πάμε έξω στη λύση να δούμε πως πάει η οικονομία. Η οικονομία όμως πάντα χάλια. Πάμε να μιλήσουμε. Έλα πάμε. Και πολιτική χάλια και όλα χάλια και πλούσιος είναι η χάλια. Ενδιαφέρον. Μπέντλι, εδώ πέρα γράφει ότι πλάνα δύο νησιά. Την Ήμπιζα και τη Μύκονο. Δύσκολο. Το ένα που έχει ιδιωτική παραλία μαζί με ρομπό σερβιτόρους και το άλλο έχει πισίνα με παγωμένο χυμοφράουλας. Με τσουλίθες που φωσφορίζουν τη νύχτα. Μπέντλι, ζούμε μία φορά. Θα πάρω και τα δύο. Φανταστική επιλογή κύριε, να στείλω το ιδιωτικό υποβρύχιο σας περιμένει. Μη βιάζεσαι, Μπέντλι, όλα στην ώρα τους. Πάμε να φάμε τώρα. Κάτσε έλα. Έχει ωραία μέρα. Ζέστη. Θα πάρω εγώ ένα υπνάκο. Ναι, κοιμήσου. Μην αγχώνεσαι. Εγώ να διαβάσω εφημερίδα. Κοιτάξτε, η Μίγκα. Τι να κάνουμε φίλια, πώς θα μείνετε? Τι έγινε, γιατί με χτύπησες πόλεμος? Είχε τον Μίγκα. Εντάξει, καλά κάνεις, στάνει μου, στάνει. Μισώ πάρα πολύ Μίγκες, αλλά ξέρεις ποιος μισώ παραπάνω? Ποιος? Πλούσιος! Περίμενε, κάτι έχω εδώ, κάτι έχω. Έχω εδώ πέρα 20 λεπτά και 1 λεπτό. 21 λεπτά. 21 λεπτά. Καλά,
που δεν έχει πολλά λεπτά, ξέρεις γιατί? Γιατί οι πλούσιοι είναι πατεώνες. Λέω να πάμε να τα χαλάσουμε τα λεφτά, να αγοράσουμε πράγματα. Αλλά πρώτο πρωινό. Ναι, πρέπει να χαλάσουμε λεφτά, μην να γίνουμε ποτέ πλούσιοι. Συμφωνώ, είναι κακό να έχεις λεφτά. Έλα, πάμε όμως. Είστε το χρυσό κρουασάν. Το έφεγαν από το Παρίσι με ιδιωτικό ντρόν μόνο και μόνο για εσάς. Εύχομαι να είναι φρέσκο. Αλλά θα αρχίσω από τη χρυσή μπανάνα. Απολαύστε το πλούτο σας, όσο εγώ θα παίζω στο πολυτελές πιάνο. Είναι όρεξη. Χρυσή μπανάνα, το καλύτερο. Λατρεύω τα λεφτά, λατρεύω τη ζωή μου. Αλλά μερικές φορές σκέφτομαι. Τι σκέφτεσαι, κύριε? Πώς είναι η ζωή χωρίς χρήματα? Τι είναι αυτά τα απλά πράγματα? Λοιπόν, τι αφάω? Αυτό το μήλο το οποίο έχεις απίσει σημαίνει πως θα είναι πολύ γλυκό. Εσύ ξέρεις ότι στην Γαλλία τρώει μουχλιασμένο τυρί? Ναι, αυτό μας το κάνει πλούσιοι απατεώνες. Εγώ τρώω μουχλιασμένο μήλο. Έχω κάτι καλύτερα εσένα. Θέλεις σήμερα, τώρα, να κάνουμε πάρτι? Να φάμε κρέας, το καλύτερο κρέας. Άμα έχουμε κρέας, πάμε να φάμε κρέας. Πάμε για κρέας. Έχω εκεί, πάμε. Έλα φίλε, να δείξω κάτι τώρα. Τι είναι αυτό εκεί? Κοίτα, ποντίκι. Για ποντίκι ρε. Ποντίκι τρώω κάθε μέρα, νόμιζα πιο ωραίο κρέας θα μου βρει. Το ξέρω, είναι prank bro. Τι κρέας? Τι είναι αυτό? Κοίτα, πουλάκι. Αυτό το πουλί το τρώνε στη Γαλλία και δίνουν πολλά λεφτά οι πλούσιοι. Ναι, αλλά εμείς δεν είμαστε πλούσιοι, αλλά και εμείς τρώμε αυτό. Τέλειο, δώσε. Αυτό πόσο καιρό είναι έτσι? Ήταν φαμμένο κάτω από την γη και ήταν κάποιο κατοικίδιο. Εντάξει, μπράβο που το βρήκες. Τώρα όμως ένα τρώμε και να βλέπουμε τηλεόραση. Εδώ είναι τηλεόραση. Ναι, πώς δουλεύει ρε? Δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει εννοείται. Αφού ήθελες τηλεόραση, εδώ είναι τηλεόραση. Ναι, τι μας νοιάζει. Θα είμαστε με τη φαντασία, θα κοιτάμε εκεί πέρα. Ναι. Απ' όλα έχουμε τηλεόραση. Τι άλλο θέλεις από τη ζωή? Ναι, η ζωή είναι ζωάρα. Η ζωή είναι ζωάρα. Τέλος πάντων, μπουμπά, είναι η όρεξη μασχή μας, ξέρεις. Το ξέρω βέβαια, αφού είμαι γυμνασμένος, δεν βλέπεις? Ναι, και εγώ είμαι γυμνασμένος, δεν βλέπεις? Πάμε! Πάμε! Αυτές οι τρομακτικές σκέψεις δεν πρέπει να αγγίζουν το πανέμορφο σας κεφάλι. Τι του λες αυτό, Μπέντλι? Ένας κόσμος χωρίς λεφτά? Όχι, όχι, δεν γίνεται, αυτό είναι μύθος. Για πες μου τη σκέψη σου. Τα λεφτά αγοράζουν τα πάντα, από παγωτά μέχρι και φίλους. Κατοικίδια, δράκους και ακόμα νησιά με σχήμα καρδιάς. Το νομίζεις, γιατί εγώ καμιά φορά θα αμφιβάλλω. Μήπως, κύριε, να κάνουμε λίγο γυμναστική για να ξεφύγετε από αυτές τις φτωχές σκέψεις? Εντάξει, Μπέντλι, έχεις δίκιο. Έλα, καλύτερη γυμναστική. Sorry, bro! Δεν πειράζει, bro, τυχαίνει. Μυρίζει ωραία κιόλας, άρωμα. Έλα, boss, έτοιμα. Λεφτά, please. Jimmy, πάλι γίνομαι πλούσιοι, πακράτα! Όχι, δεν είμαστε πλούσιοι, γιατί θα πάμε και τα χαλάσουμε σε τις μεγαλύτερες ανοησίες που μπορεί να τα χαλάσεις. Πρέπει λεφτά να χαλάσει, γιατί λεφτά χαλάει το κόσμο, κατάλαβες? Ναι, αλλά πρώτα πάμε να αλλάξουμε ρούχα, να είμαστε σωστοί στο μαγαζί. Ναι, πρέπει να φτιάξουμε το look μας. Τα λέμε, boss. Ευχαριστώ, boss, άντε, γεια, άγνιστε. Ας βγάλουμε τα βαράκια του boss. Ένα και δύο. Ό,τι πρέπει για αυτόν. Έλα, Μπέντλι, αργείς. Ένα, δύο. Μην κουράζεστε, έχετε μια πολύ δύσκολη μέρα. Θύμισε μου τι έχω σήμερα. Έχετε να κάνετε ψώνια, μα πάρα πολλά ψώνια. Το ξέχασα. Καλά, θα πάρω λίγα λεφτάκια, μην ξεφύγω κιόλας. Ναι και κύριε, άμα σας ξεμείνουν τα λεφτά, μην ανησυχείτε, θα στείλω τον σκύλο πορτοφόλι. Έχει πάντα λίγα εκατομμύρια στην ουρά του. Έλα εδώ, να δούμε στην γαρδερόμπα μας τι ρούχα έχουμε. Δες, αυτή εδώ πέρα μπλούζα είναι υπερβολικά πολύ καθαρή. Δεν τη φοράω αυτήν. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό στέλα και φοράω. Εντάξει, σπούρα, εγώ φορέσω αυτό το πουκάμισο εδώ πέρα. Έλα, ωραία. Είμαστε
έτοιμοι. Σου πάει πάρα πολύ. Α, ναι, σαν πλούσιος. Τι λες τώρα, όχι σαν πλούσιος. Ποτέ δεν πρέπει να κάνεις σαν πλούσιος, γιατί αυτοί είναι άχρηστοι όλοι. Πλάκα κάνω ρε, βεβαίως. Εμείς ελεύθεροι άνθρωποι. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Ζούμε ό,τι θέλουμε. Εμείς σε ελεύθερη χώρα. Ωραία, έχω και αυτό εδώ πέρα το αξεσουάρ, είμαι πολύ ωραίος. Τι αξεσουάρ είναι αυτό. Πού να βγάλεις λεφτά. Πας καλά, αυτή μου το έδωσε δώρο η μαμά μου όταν ήμουν μικρός και αυτή μετά πέθανε. Ναι, κρίμα βέβαια, φίλε. Ναι, κρίμα τη μαμά μου. Όχι μαμά, κρίμα ότι δεν μπορείς να πουλήσεις. Α, εντάξει, και αυτό κρίμα, ναι. Μήπως έχεις κάτι άλλο που έδωσες μαμά και μπορούμε να πουλήσουμε. Έχει δώσει ακριβώς ο ίδιος αδερφό μου, αλλά δεν ξέρω που είναι ούτε ποιος είναι. Άχρηστος είναι αυτός. Κύριε, να οι χρυσές μαϊμούδες που παραγγείλετε χθες. Μπέντλι, αυτά είναι δώρο για εσένα. Που είσαι τόσα χρόνια πιστός. Ευχαριστώ πάρα πολύ, boss. Να σας κάνω μια ερώτηση. Θες αύξηση, κανένα πρόβλημα. Διπλασιάζω αμέσως το μισθό σου. Ω, πολύ ευγενικό εκ μέρους σας, κύριε, αλλά εγώ ήθελα κάτι άλλο να ρωτήσω. Εννοείται, ρώτα με. Για αυτό το μεταγιόν που φοράτε πάντα, γιατί το έχετε συνέχεια. Α, αυτό είναι το μοναδικό πράγμα που έχει μείνει από τους γονείς μου. Είναι μοναδικό. Δηλαδή, μόνο εσείς το έχετε, κύριε. Έχω ακούσει διάφορες ιστορίες, αλλά πιστεύω πως ναι, το έχω μόνο εγώ. Α, μάλιστα, κύριε. Εντάξει τώρα, έλα σπάσουμε εδώ το κουμπαρά να δούμε πόσα λεφτά έχουμε. Όλη η ζωή εμείς βγάζαμε εκεί τα λεφτά. Πιστεύω πάρα πολλά λεφτά. 1, 2, 3. Μόνο αυτό! Τι μόνο αυτό, είμαστε περίπου πλούσιοι, περίπου! Εγώ δεν θέλω να γίνω πλούσιος ποτέ. Ωραία, πάμε να τα χαλάσουμε, να αγοράσουμε μέταλλο και το σπίτι πράγματα. Ναι, τώρα πάμε να χαλάσουμε. Πρώτα να ταΐσουμε το κατοικίδιο. Ναι, ξεχάσαμε, έχουμε και κατοικίδιο εδώ. Έλα, φτωχάτσα μου, κοιτά πεινάς. Σου έχω ψωμάκι, έλα φας, έλα ψωμί, φάε. Δεν θέλει να φάει, έφεγε άλλη εβδομάδα. Εντάξει, έλα, θες εσύ. Ναι, έλα, φάε. Άντε. Ωραία μπούμπα, τώρα φέρ' το αμάξι και πάμε για shopping! Πάμε για shopping, βγάλω αμαξάρα! Έλα πάμε! Ορίστε, κύριε, ποια από αυτά θέλετε να φορέσετε πρωτού πάμε στο boutique. Αυτό το ρολόι το φόρεσα μία φορά, δεν μπορώ να το ξαναφορέσω. Αυτό το ρολόι δεν είναι αρκετά χρυσό και αυτό είναι αρκετά ελαφρύ. Οπότε μόνο που θα φορέσω είναι αυτά τα γυαλιά. Και τα υπόλοιπα θα τα αγοράσουμε όλα στην boutique. Μάλιστα, κύριε. Το πορτοφόλι είναι έτοιμο, μπούμπα! Έλα, κάτσε στην αμαξάρα! Καλά έκανες που το κλέψεις από τους πλούσιους! Αυτό, δεν το ξέρουν αυτοί! Κάτσε! Πρέπει πρώτα να κλέψεις από τους πλούσιους! Κάτσε κάτω! Χαλάρωσε! Έλα! VIP! Όπα! Πήγαμε! Καλώς ήρθατε στο σούπερ μάρκετ των φτωχών! Πάμε να σου δώσουμε τα λεφτά μας! Πάμε! Τι κοιτάς! Καλησπέρα σας, κύριε. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, θα πάρω αυτό εδώ, παρακαλώ κρατήστε. Αυτό προφανώς. Αυτό εδώ πέρα δεν νομίζω ότι είναι πολύ αντρικό. Αυτό καλό, το δοκιμάσω. Το παίρνω οπωσδήποτε. Και αυτό θέλω. Και αυτό. Και αυτό. Και βασικά όλο το μαγαζί θέλω. Λίγα ψώνια σήμερα, λίγα. Κύριε, να χρειαστώ φορτηγό για όλα αυτά. Κανένα πρόβλημα. Θα φέρω το ελικόπτερο μου. Παίρνω και αυτό. Κύριε, και τα λεφτά. Λεφτά όσα θέλεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε ο καλύτερος πελάτης μου. Άρα στα δικά σου. Τι να δούμε τι μπουτίκ έχει εδώ πέρα. Ναι, λοιπόν, άκου. Μπούμπα, άμα τα πάρουμε αυτό εδώ πέρα το κουτί, θα βάλουμε εκεί πέρα, να κάνουμε δικό μας τζακούσι. Ναι, τζακούσι των φτωχών, γουστάρω. Και αντί για νερό θα έχουμε μέσα λάσπη. Πιο καλύτερα. Αλλά αυτό άλλη φορά, έλα να δούμε κάτι πιο φτηνό επειδή είμαστε φτωχοί. Κοίτασε τι βρήκα εγώ. Αυτό μπορούμε να αγοράσουμε σαν κοπέλα έτσι. Σαν κασμοναύτος είμαι. Είσαι σαν τέτοιος εξωγήινος, Ναι, ωραία. Καλό, εντάξει. Γεια σας, τι θέλετε? Θέλουμε αυτό. Πόσο κάνει? 5 ευρώ. Δώσε λεφτά. Έλα. Για να δούμε πόσα λεφτά έχουμε. Τόσο φτάνει. Εντάξει. Ωραία, έλα, πήγαμε. Πάμε μια βόλτα, παιδιά, να δείξουμε πόσο ωραία περνάμε. Τώρα έχω και νεοκράνος. Άντε, γεια! Μπέντλι, άκου το αστείο στο ράδιο τώρα. Είμαι τόσο φτωχός που με σταμάτησε Ζητιάνος και μου άφησε ψηλά. Καλό, Πολύ αστείο. Φτωχάτσας ο άλλος. Πάμε, έλα, γρήγορα, ρε. Είσαι καλά, είναι εδώ, ρε. Πάτε καλά, ρε, άνθρωποι.
Μπούμπα, ευτυχώς που αγοράσαμε τον κράνος. Μας χτύπησε πλούσιος, αφού είπα αυτοί είναι όλοι κακοί. Τι κακή ρε άστο και εσείς πηγαίνετε στον δρόμο μας. Πλουσιόπαιδα, εσείς δεν βλέπετε απλά ρε. Να ξέρετε, εμείς δεν είμαστε πλούσιοι, αλλά εμείς σκαλιάζε. Ό,τι σαν εσείς, άχρηστοι, όλοι. Συνέχεια είστε παράνομοι, δεν κάνετε τίποτα. Δεν δουλεύετε στις τεμπέληδες, γιατί είστε σαν σκουπίδια. Αγώνες στις μπροστάς, να μην σου πω όλο μπορείς, εμείς έχουμε αμάξει. Όπα, τι είναι αυτό φίλε? Αυτό εδώ, μου το έδωσε η μητέρα μου ρε. Και εμένα μου έδωσε μητέρα μου, είναι ολόιδι μαζί σου. Τι, περίμενε, εσύ είσαι ο χαμένος μου αδερφός. Τι, αυτό είναι αλήθεια τόσο καιρό? Ο αδερφός μου χαμένος είναι πλούσιος. Το γάρε φίλε. Το ίδιο το αίμα μου είναι φτωχό. Του, ντροπή σου, με ρεζιλεύεις. Ντροπή σε σένα ρε πουλημένε. Μπορεί να είμαι πλούσιος, αλλά τίμια πλούσιος, με νόμιμα λεφτά. Και ας πω τα αλήθεια, είσαι αδερφός μου και μου λείψες. Αδερφέ μου, βρωμάσφου. Τζίμι, αλλά αυτή είναι πλούσια, τι θα κάνουμε? Τι με νοιάζει ρε, αφού είναι αδερφός μου. Έχω μια ιδέα παιδιά, πάμε στο κίνδυνο μου το σπίτι να δούμε ταινία όλοι μαζί. Πάμε. Εσένα ποιος σε φώναξε? Σε παρακαλώ παιδιά, πάρτε και εμένα. Άντε Βρωμίλο, έλα κι εσύ.